Κυριακή αδελφοί μου των 10 λεπτών και ακούσαμε στην Ευαγγελική περικοπή για 10 λεπτρούς άνδρες οι οποίοι ζήτησαν βοήθεια από τον Χριστό. Ζήτησαν το έλεος του να τους θεραπεύσει. Και ο Χριστός τους λέει: πηγαίνετε να δείξετε τους εαυτούς σας στους ιερείς και στον δρόμο καθαρίστηκαν. Και από τους 10, ένας μόνο επέστρεψε και αλλοεθνής Σαμαρίτης ήταν και ευχαρίστησε τον Θεό για την ευεργεσία την μεγάλη αυτή. Και ο Χριστός είπε: δεν ήταν 10 αυτοί που ζήτησαν. Οι άλλοι 9 πού ήταν? Και του λέει: πορεύω, η πίστη σου σε έσωσε. Μία ακτίνα της Ευαγγελικής περικοπής της σημερινής που με συντομία μόλις αναφέραμε είναι η ευγνωμοσύνη και η ευχαριστία προς τον Θεό. Και στους πατέρες της Εκκλησίας υπάρχουν πάρα πολλά χωρία, πάρα πολλές ρίσεις αναφορικά με αυτό το ζήτημα. Κάποια από αυτά διάλεξα να μεταφέρω στην αγάπη σας. Και είναι όντως, αδελφοί μου, πολύ σημαντικό να δοξολογούμε τον Θεό. Και έχει πολλά αποτελέσματα αυτό και σε εμάς τους ίδιους. Πολλές φορές θεωρούμε ότι το να δοξολογούμε τον Θεό, με το να δοξολογούμε τον Θεό δεν λαμβάνουμε κάτι. Παρά μόνο δίνουμε αυτό το ευχαριστώ στον Θεό. Και λέει ο Άγιος Παΐσιος ότι δεν νιώθεις τον ουρανό, δεν ζεις στον ουρανό, γιατί δεν δοξολογείς τον Θεό. Και βλέπουμε έτσι ότι και με τη δοξολογία, έστω και οφελμιστικά να το δει κάποιος, έχει όντως κάτι να κερδίσει από τον Θεό. Βέβαια, εμείς δεν τοποθετούμαστε με αυτόν τον τρόπο απέναντι στον Θεό, αλλά τον βλέπουμε σαν πατέρα, που η δική μας η σχέση και η κοινωνία μαζί του δημιουργεί αυτή την δοξολογία, η οποία βγαίνει αβίαστα προς τον Θεό. Και συμβούλευε ο Άγιος Παΐσιος, όταν έβλεπε κάποιον άνθρωπο πολύ στεναχωρημένο, μέσα στη μιζέρια αυτού του κόσμου, να είναι εγκλωβισμένος και δεμένος, του πρότεινε να κάνει ένα κομποσκήνι κάθε μέρα, που σε κάθε κόπο να λέει «Δόξα σοι ο Θεός», από την καρδιά του μέσα. Και έτσι λέει ο άνθρωπος παίρνει μπρος με αυτόν τον τρόπο και βγαίνει από τη μιζέρια του. Και η εποχή μας σήμερα, θα λέγαμε, είναι πολύ μίζερη, είναι εύλογο αυτό. Καθότι είμαστε μακριά από τον Θεό, έρχονται τα κύματα των δυσκολιών και των θλίψεων, δεν έχει ο άνθρωπος βρει το καταφύγιο που λέγεται Χριστός, που λέγεται Εκκλησία, και έτσι καταγίνεται διαρκώς με τα προβλήματά του και βυθίζεται μέσα σε αυτά. Και έρχεται ο Χριστός να μας δώσει αυτήν την υπέρβαση, που είναι αποτέλεσμα της σχέσης μας μαζί του. Αλλά πολλές φορές θα έλεγε κανείς, δεν έχω τη δύναμη να δοξολογήσω τον Θεό για τα λυπηρά που μου συμβαίνουν. Τι μπορώ να κάνω για αυτό? Και ερχόμαστε στον Μέγα Βασίλειο, που λέει ότι όταν ο Θεός βλέπει ότι υπομένεις τα λυπηρά του παρόντος βίου με ευγνωμοσύνη προς τον Θεό, τότε ο Θεός κάνει δύο πράγματα, ή το ένα ή το άλλο. Είτε παίρνει τα λυπηρά από τη ζωή μας, είτε μας αμείβει με τα στεφάνια της υπομονής. Και έτσι έρχεται αυτή η επέμβαση του Θεού στη ζωή μας και άγιοι μας είχαν μάθει να λένε να είναι ευλογημένο και αποδεχόντουσαν αυτά που τους χάριζε ο Θεός. Δεν χαρίζει ο Θεός ούτε θλίψεις, ούτε ασθένειες, ούτε δοκιμασίες. Ο Χριστός μας έφτιαξε να είμαστε μέσα στον Παράδεισο. Μας έδωσε όλες τις δωρεές Του. Εμείς όμως βγήκαμε από Αυτόν. Κι αν ο Αδάμ και η Εύα δεν είχαν βγει από Αυτόν, μήπως, αδελφοί μου, εμείς θα ήμασταν αυτοί που θα είχαμε κάνει την έξοδο από τον Παράδεισο.
Γιατί και εμείς αμαρτωλοί άνθρωποι είμαστε. Αυτή μία εντολή παρέλαβαν εμείς πόσες στη ζωή μας. Οι θλίψεις και οι δοκιμασίες και οι δυσκολίες είναι αποτέλεσμα των δικών μας αμαρτιών και όχι. Και δεν αποστέλλονται μάλλον από τον Θεό. Έτσι από τον Θεό μόνο καλά μπορούμε να περιμένουμε και να λάβουμε και καλούμαστε διαρκώς να τον δοξολογούμε. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, μέσα στην τόση δυσκολία, στην εξορία, στην πείνα, στην θλίψη, την ψυχική, μέσα σε όλη αυτή την κακουχία, οι τελευταίες του λέξεις είναι «Δόξα τω Θεώ πάντων ένεκεν». Δόξα στο Θεό δηλαδή για τα πάντα. Και τα καλά και τα κακά. Και τα εύκολα και τα δύσκολα. Και λέει η κοσμική σοφία και τα καλά δεχούμενα και τα κακά δεχούμενα. Είναι μία τροποποίηση αυτής της έκφρασης, θα μπορούσαμε να πούμε, και για όλα έχει ο Θεός. Και αναφέρει, ακούμε, ο Άγιος Παΐσιος, το πόσο εμείς καλούμαστε να δοξολογούμε τον Θεό για όλες τις ευεργεσίες Του, τις φανερές και τις αφανείς που λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, που διαβάζουμε μέσα στη Θεία Λειτουργία. Ευχαριστούμε τον Θεό, λέει, για όλα αυτά που είμαστε και όλα αυτά που δεν είμαστε. Που η πρόνοιά Του κανόνισε να μην είμαστε για το δικό μας το συμφέρον. Για τις φανερές ευεργεσίες Του, αυτές δηλαδή που μπορούμε εμείς να αντιληφθούμε, αλλά και τις αφανείς. Αυτές που εμείς ούτε καν έχουμε φανταστεί. Που βρίσκονται πολλές φορές στον αόρατο κόσμο, που μας ευεργετεί ο Θεός πλουσιοπάροχα, και εμείς πολλές φορές δυστυχώς σαν γκρινιάρικα παιδιά, δυσανασχετούμε συνεχώς και μουρμουρίζουμε κατά τη λαϊκή έκφραση. Λέει λοιπόν ο Άγιος Παΐσιος ότι μια καρδιά μεγάλη σαν τον ήλιο, αλλά και τόσο λαμπερή σαν τον ήλιο, είναι πολύ λίγη να ευγνωμονεί το Θεό για τις μεγάλες Του δωρεές. Και εμείς, αδελφοί μου, είμαστε αυτή τη στιγμή μέσα στη Θεία Λειτουργία, που αλλιώς λέγεται το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Και καλούμαστε όχι μόνο να ζητούμε από τον Θεό για τα 1000 που ο καθένας γνωρίζει, αλλά να τον δοξολογούμε, να τον ευχαριστούμε. Και λένε οι Άγιοι μας, και ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, και ο Άγιος Νύφων, Επίσκοπος Κωνσταντίας, και εκείνοι οι πιο Άγιοι, ότι γίνεται η γη ουρανός στη Θεία Λειτουργία. Και οι φωνές των ψαλτών και οι δικές σας οι προσευχές ενώνονται με τις ψαλμοδίες και τις προσευχές των αγγέλων. Και όλοι μαζί ανεβαίνουμε σε μια ουράνια δοξολογία. Και είναι αυτό το μυστήριο, αδελφοί μου, της αγάπης, που ξεκινάει το πρωί, η προσκομιδή ξεκινάει ωραία στην προσκομιδή, και είναι φοβερό να το σκεφτεί κανείς. Κόβει κάτι ψυχουλάκια, που το καθένα από αυτά, κατά μυστηριώδη τρόπο, είναι ο καθένας από εσάς και εμάς. Και γεννιόμαστε μέσα στο Άγιο Δισκάριο και βρισκόμαστε μαζί με τον Χριστό, την Παναγία, τους Αγγέλους και τους Αγίους, μαζί με τους ζώντες και τους κεκοιμημένους στο παρόν του μέλλοντος της ουρανίου Βασιλείας. Πώς να μην δοξολογήσουμε, αδελφοί μου, το Θεό για όλα αυτά. Εύχομαι, αδελφοί μου, να είναι η ζωή μας μια αέναος δοξολογία, μια απέραντη και διαρκής δοξολογία προς τον Θεό, που η καρδιά μας θα μεγαλύνει τα μεγαλεία του Θεού και όλη Του την δόξα, και θα ζούμε μαζί Του και θα χαιρόμαστε σε αυτήν την δόξα την ουράνια. Αμήν.